Οδηγίες χρήσης, εκκρεμή και ευέργειες ραδοσκοπίας. Πρώτο επίπεδο εκπαίδευσης. Ο χειριστής θα πρέπει να τοποθετήσει ο ίδιος σε εσωτερικό χώρο δύο διαφορετικά μέταλλα σε δύο διαφορετικά σημεία. Ένα ευγενή μέταλλο, δηλαδή χρυσό, και ένα μη ευγενή, δηλαδή σιδερούχο. Στην συνέχεια θα απομακρυνθεί από το σημείο που έχει τοποθετήσει τα δύο αντικείμενα και θα ξεκινήσει την αναζήτηση με τη χρήση των μαρτύρων. Αμέσως ο χειριστής θα παρατηρήσει ότι το ραδοσκοπικό όργανο θα αρχίσει να κάνει κινήσεις κατεύθυνσης προς το αντικείμενο που έχει τον ίδιο μάρτυρα στο ραδοσκοπικό όργανο. Αν ο μάρτυρας είναι χρυσό, το ραδοσκοπικό όργανο θα δείχνει την κατεύθυνση που βρίσκεται το αντίστοιχο αντικείμενο που είναι από χρυσό. Όσο πλησιάζουμε το αντικείμενο θα παρατηρήσουμε ότι το ραδοσκοπικό όργανο αρχίζει να κάνει είτε κυκλικές κινήσεις αν το όργανο είναι εκρεμές, είτε αν είναι ευέργειες θα κάνουν σταύρωμα μόλις φτάσουμε στο σημείο 0 που βρίσκεται το αντικείμενο. Το εκρεμές θα κάνει κυκλικές κινήσεις αριστερόστροφες ή δεξιόστροφες ανάλογα την ταυτότητα του αντικειμένου. Αν το ραδοσκοπικό όργανο είναι ευέργειες, τότε στο σημείο 0 θα κάνουν σταύρωμα σε σχήμα Χ. Δεύτερο επίπεδο εκπαίδευσης. Ο χειριστής θα πρέπει να κάνει την ίδια διαδικασία, με τη μόνη διαφορά ότι θα βάλει κάποιον άλλον να τοποθετήσει τα αντικείμενα στον περιβάλλοντα χώρο χωρίς να γνωρίζει τα σημεία που θα κρυφτούν τα αντικείμενα. Και ο χειριστής στη συνέχεια θα ξεκινήσει την αναζήτηση και τον εντοπισμό. Τρίτο επίπεδο εκπαίδευσης. Στο τρίτο επίπεδο οι στόχοι πρέπει να τοποθετηθούν σε εξωτερικό χώρο και να θαυτούν τουλάχιστον 30 εκατοστά κάτω από το έδαφος, χωρίς να γνωρίζει ο χειριστής τα σημεία αλλά και τα αντικείμενα που του έχουν κρύψει. Ο χειριστής θα πρέπει μέσω των μαρτύρων να ανιχνεύσει τα αντίστοιχα αντικείμενα και να αποκαλύψει τους στόχους. Εφόσον έχει ολοκληρώσει την εκπαίδευση των εντοπισμού, τότε ο χειριστής είναι σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο να ξεκινήσει να κάνει πραγματικές έρευνες. Βέβαια, ο κάθε νέος χειριστής έχει πολλά να μάθει ακόμα για τις τεχνικές αναζήτησης και σε κάθε επιθυμητή έρευνα θα συλλέγει χρήσιμες πληροφορίες. Έρευνα σε φυσικό περιβάλλον. Ο χειριστής θα πρέπει να τοποθετηθεί στο κέντρο του περιβάλλοντα χώρου που επιθυμεί να κάνει έρευνα. Βάζοντας το ραδοσκοπικό όργανο σε θέση αναζήτησης, θα πρέπει να κάνει μια περιστροφή γύρω από τον εαυτό του σιγά σιγά, ώσπου το όργανο να λάβει την πιθανή εκπομπή από το πολύτιμο θαμμένο ή επιφανειακό αντικείμενο που ψάχνει. Αμέσως θα παρατηρήσει ο χειριστής ότι το όργανο θα αρχίσει να κάνει κινήσεις προς το σημείο του πιθανού αντικειμένου. Ο χειριστής θα πρέπει να παραμείνει στην ίδια θέση για λίγα δευτερόλεπτα, ώσπου να ολοκληρωθεί η κίνηση και να σταθεροποιηθεί προς μια κατεύθυνση που πιθανόν να βρίσκεται ο επιθυμητός στόχος. Αφού λοιπόν έχει προσδιορίσει το όργανο την κατεύθυνση του πιθανού στόχου, ο χειριστής αρχίζει να προχωρεί στη γραμμή κατεύθυνσης με αργό βηματισμό και ανά 200 με 300 μέτρα ο χειριστής θα πρέπει να σταματά και να κάνει μια αργή περιστροφή γύρω από τον εαυτό του, ώστε να επιβεβαιώνει την εκπομπή του στόχου. Φτάνοντας στο σημείο 0 του πιθανού στόχου, το ραδοσκοπικό όργανο, αν είναι ευέργειες, θα αρχίσει να κάνει κινήσεις σταυρώματος, δηλαδή Χ, μέχρι να σταθεροποιηθεί στη θέση κλειδώματος. Αν είναι εκρεμές, θα αρχίσει να κάνει κυκλικές κινήσεις, ανάλογα με την ταυτότητα του αντικειμένου, δεξιόστροφες κινήσεις ή αριστερόστροφες. Όταν το ραδοσκοπικό όργανο κλειδώσει, τότε ο πιθανός στόχος βρίσκεται κάτω από τα πόδια μας. Για να επαληθεύσουμε έναν στόχο, ακολουθούμε την παραπάνω διαδικασία από δύο διαφορετικές κατευθύνσεις στον περιβάλλοντα χώρο που ερευνούμε. Αν επιβεβαιωθεί ο ίδιος στόχος, το ίδιο σημείο δηλαδή, τότε έχουμε επαληθεύσει το αντικείμενο που ψάχνουμε. Μέτρηση βάθους. Για να μπορέσουμε να μετρήσουμε το βάθος που βρίσκεται ο πιθανόν στόχος, θα πρέπει ο χειριστής να κάνει βήματα προς τα πίσω από το σημείο 0, δηλαδή από το σημείο που οι ευέργειες κάνανε Χ, το λεγόμενο κλείδωμα, ώσπου το ραδοσκοπικό όργανο από τη θέση του κλειδώματος να μας δείξει κατεύθυνση. Το βάθος του πιθανού στόχου είναι όσα βήματα έχει κάνει προς τα πίσω από το σημείο 0, συν πλην 30 εκατοστά. Πώς λειτουργούν οι μάρτυρες για τις τεχνικές των ραδοσκοπικών οργάνων. Οι αναφερόμενοι μάρτυρες είναι γνωστό από την αρχαιότητα ότι χρησιμοποιήθηκαν σε συνδυασμό με τα ραδοσκοπικά όργανα για τον εντοπισμό πολύτιμων αντικειμένων. Η μέθοδο έρευνα με μεταλλικούς μάρτυρες προσφέρουν στο χειριστή την πιο καλή συγκέντρωση κατά τη στιγμή της αναζήτησης.
Το κάθε γυάλινο μπουκαλάκι περιέχει συγκεκριμένη ποσότητα μετάλλου από κάθε είδος: χρυσό, ασήμι, χαλκό, ορύχαλκο, αλουμίνιο, σίδηρο, μαγνήτες κλπ. Η συγκεκριμένη ποσότητα που έχει το κάθε μπουκαλάκι μάρτυρας είναι τόση ώστε να προσφέρει τη μέγιστη αγωγημότητα στο χειριστή και στο ραδοσκοπικό όργανο για τον εύκολο και γρήγορο εντοπισμό του όμιμου μετάλλου αναζήτησης. Κάθε φορά που ο χειριστής θέλει να εντοπίσει ένα συγκεκριμένο μέταλλο, παραδείγματος χάρη χρυσό, σε έναν περιβάλλοντα χώρο, θα πρέπει με το δεξί χέρι που κρατά το ραδοσκοπικό όργανο να τοποθετεί στην παλάμη του και τον ανάλογο μάρτυρα, δηλαδή ένα μπουκαλάκι με φύλλα χρυσού μέσα. Με αυτή την τεχνική, ο χειριστής και το ραδοσκοπικό όργανο δημιουργούν αγωγημότητα και έλξη συχνότητας στο συγκεκριμένο μέταλλο και ο εντοπισμός γίνεται ευκολότερος και πιο αποτελεσματικός. Η μέθοδο έρευνας με μεταλλικούς μάρτυρες προσφέρουν ακόμα μια επιπλέον δυνατότητα στο χειριστή να κάνει διαχωρισμό των μετάλλων και να απορρίπτει τα μέταλλα που δεν επιθυμεί να εντοπίζει σε έναν περιβάλλοντα χώρο. Σε αυτή την τεχνική, ο χειριστής θα πρέπει να τοποθετεί στην αριστερή παλάμη το μπουκαλάκι μάρτυρα. Οι μάρτυρες χρησιμοποιούνται με δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι για την έβρεση του επιθυμητού μετάλλου, όπου ο χειριστής τοποθετεί το μπουκαλάκι μάρτυρα στη δεξιά παλάμη μαζί με το ραδοσκοπικό όργανο, βέργες, γάμα ή ύψιλον ή εκρεμές. Ο δεύτερος τρόπος είναι η απορρίψη των μετάλλων, που δεν επιθυμεί ο χειριστής να εντοπίζει, όπου ο χειριστής τοποθετεί το μπουκαλάκι μάρτυρα στην αριστερή παλάμη του μαζί με το ραδοσκοπικό όργανο. Οι τεχνικές αυτές εξασφαλίζουν στον επαγγελματία ερευνητή να ανακαλύπτει αμέσως την ταυτότητα του κρυμμένου ή θαμμένου αντικειμένου που ερευνά στον περιβάλλοντα χώρο. Τρόπος ανίκνευσης μαγνητικών παρεμβολών. Οι μάρτυρες των μαγνητών μπορούν να χρησιμοποιηθούν με πολλές τεχνικές κατά την ώρα της έρευνας στον περιβάλλοντα χώρο. Μια είναι όταν εντοπίσει ο χειριστής ένα σημείο που βρίσκεται ένα επιθυμητό, κρυμμένο ή θαμμένο πολύτιμο αντικείμενο, να τοποθετήσει και στις δύο του παλάμες μαζί με το ραδοσκοπικό όργανο έναν μάρτυρα μαγνήτη. Αν το ραδοσκοπικό όργανο αλλάξει σημείο εντοπισμού μερικών μέτρων, τότε σημαίνει ότι ο στόχος δεν είναι πραγματικός και κάποια μαγνητική παρεμβολή υπάρχει στο συγκεκριμένο σημείο τη συγκεκριμένη ώρα, που κινείται γύρω από το σημείο εντοπισμού. Αυτό το φαινόμενο συμβαίνει λόγω εδαφικών και ατμοσφαιρικών καταστάσεων που επικρατούν τη συγκεκριμένη στιγμή στο συγκεκριμένο σημείο. Οι συνθήκες αυτές συνήθως σε μερικές ώρες αλλάζουν και ο χειριστής θα πρέπει να επαληθεύσει με τις προηγούμενες τεχνικές αναζήτησης για τον εντοπισμό του πραγματικού στόχου. Τρόπος απομακρυσμένης έρευνας με μάρτυρες. Οι μάρτυρες είναι απαραίτητες στις απομακρυσμένες έρευνες για τον εντοπισμό των πολύτιμων αντικειμένων. Ο χειριστής με την τεχνική των ραδοσκοπικών οργάνων σε χάρτες και φωτογραφίες θα πρέπει να τοποθετεί τον κάθε επιθυμητό μάρτυρα στο σημείο εντοπισμού για να επιβεβαιώνει τα σημεία ενδιαφέροντος αλλά και την ταυτότητα του αντικειμένου. Οι μάρτυρες σε απομακρυσμένες έρευνες θα βοηθήσουν τον κάθε ερευνητή νέο ή πεπειραμένο να κάνει μια αξιόπιστη έρευνα, αποκλίνοντας τελείως την πιθανότητα του λάθους. Οι μάρτυρες δεν πρέπει να αφαιρούνται από τα γυάλινα μπουκαλάκια, γιατί θα μειωθεί η αγωγημότητά τους. Ο χειριστής θα πρέπει να χρησιμοποιεί με το γυάλινο περίβλημα τον κάθε μάρτυρα για να είναι σε πλήρη φόρτιση και να έχουν την πλήρη αγωγημότητα. Οι μάρτυρες προτείνεται μετά από κάθε χρήση να τοποθετούνται πάλι στο ειδικό κουτί τους.